Καλησπέρα αγαπητοί τηλεθεατές για την ομοιοπαθητική. Θα μιλήσουμε σήμερα με τον κύριο Γιώργο Κασάπη, ο οποίος είναι γιατρός της ομοιοπαθητικής. Ομοιοπαθητική είναι μία θεραπευτική μέθοδος η οποία χρησιμοποιεί ως φάρμακα φυτά. Ύλες που χρησιμοποιούνται, που παίρνονται από τα φυτά τα οποία βρίσκονται στη φύση και εδώ και αιώνες υπάρχουν. Έτσι δεν είναι κύριε Κασάπη? Όχι μόνο φυτά, και τα φυτά αλλά όμως και ανόργανα στοιχεία. Μάλιστα. Και ζωικής προέλευσης ουσίες. Ναι. Εγώ είχα μείνει στα φυτά. Όχι, νομίζω όχι. Ότι μόνο... Θα μιλήσουμε σήμερα και για τα φυτά. Πώς ναι. Σωστά το κάνατε σήμερα. Πώς θα προσεγγίσουμε την ομοιοπαθητική με φυτικές ουσίες οι οποίες αναζωογονούν τα φυτά ή τα επιβραδύνουν ή, ή αναστέλλουν την ανάπτυξή τους ή τα επιταχύνουν την ανάπτυξή τους. Αυξήνες, αερινοποιήσεις, θα τα δούμε μετά. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Mm. Είναι μια φυσική, θεραπευτική, επιστημονική μέθοδος, έτσι δεν είναι, γιατί επιστήμονες ασχολούνται με την ομοιοπαθητική. Επιστημονικό. Άλλωστε είναι πάρα πολύ δύσκολη επιστήμη, γιατί έχει να κάνει με πληθώρα φυτικών και φυσικών υλών. Να κάνει με πληθώρα και εμείς δεν εξετάζουμε την νόσο, εξετάζουμε το άτομο. Για μας η ολότητα έχει σημασία. Ποιο είναι το άτομο το οποίο εξετάζουμε? Η ολότητα αυτή του κάθε ατόμου, στην οποία συνταγογράφουμε, διαφέρει από τον άλλον, από του αλλού την ολότητα. Ο καθένας έχει τη δικιά του ολότητα και έχουμε ετερότητα σε σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Καθένας διαφέρει. Εννοεί. Και η ομοιοπαθητική συνταγογράφει πάνω σε αυτή τη διαφοροποίηση του κάθε ανθρώπου. Ανάλογα τώρα, με την προσωπικότητα που έχει, ανάλογα με τις ασθένειες που παρουσιάζει ο κάθε άνθρωπος και ανάλογα και με το πώς τις βιώνει αυτές τις ασθένειες, έτσι δεν είναι? Ναι, ανάλογα με πάρα πολλά στοιχεία. Τα στοιχεία αυτά αρχίζουν τρεις μήνες πριν από τη σύλληψη του κάθε ανθρώπου, του κάθε οργανισμού, γιατί και στα ζώα και στα φυτά. Τρεις μήνες πριν από τη σύλληψη, ενδομήτρια ζωή και εξομήτρια ζωή. Ποιες ήταν οι σχέσεις των γονιών μου τρεις μήνες πριν από τη σύλληψη και πώς διέδραμε η ζωή μου από εκεί και μετά. Τα σπερματοζώα του πατέρα μου, το σπερματοζώα και το άρι της μάνας μου, πώς πέρασε την ενδομήτρια μου ζωή και από εκεί η εξομήτρια ζωή μέχρι σήμερα πώς πήγα. Πόσο σημαντικό είναι αυτό που λέτε και πόσο ίσως παράξενο ακούγεται σε πάρα πολλούς, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν ότι ο άνθρωπος από την ώρα που γεννιέται και μετά αναπτύσσεται και τότε, από τότε και μετά έχει καταγραφές. Ναι. Είχα ένα περιστατικό πριν από λίγες μέρες, μια κοπέλα 17 χρονών, η οποία έπασχει από ρουλιμόξεις και συχνές βροχίτιδες, με 17 της χρόνια. Ο πατέρας της έπαιξε στο χρηματιστήριο πάρα πολλά λεφτά στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, όταν ήταν η μάνα έγκυος σε αυτή την κοπέλα. Και η μάνα στην εγκυμοσύνη, κοιτάξτε τώρα πόσο επαγωγικά δρούν αυτά σε εμάς. Η μάνα στην εγκυμοσύνη ήθελε να τρώει πάρα πολύ γαρίδες. Αυτά τα δύο στοιχεία, με κάποια άλλα στοιχεία τα οποία αξιολογήσαμε. Το ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Είναι μια γυναίκα η οποία σε ενδιαφέρει πάρα πολύ το ντύσιμό της, 10 ώρες στον καθρέφτη, λέει, η μάνα της κάνει. Αυτά τα δύο στοιχεία και πολλά άλλα συνέδραμαν έτσι ώστε η κοπέλα να μην έχει ούτε βροχίδες ούτε ρολιμόξη. Ήταν έντονη αυτή η κατάσταση. Δεν μπορούσε κάθε μήνα να αντιβιώσει για ρολιμόξη ή για βροχίδες. Τι μου λέτε τώρα, δηλαδή επηρέασε τόσο πολύ επηρέασε η ενδομήτρια ζωή και η συμπεριφορά της μητέρας. Και επηρέασε έναν άνθρωπο που περνώντας από την εφηβεία στην ενηλικίωση και κοντά παρουσίασε ένα πρόβλημα από υγείας το οποίο τώρα εσείς το λύσατε βλέποντας πίσω και τη συμπεριφορά των άλλων. Από τη γενεστημιού της μέχρι 17 χρονών. Μάλιστα. Επηρέασε δηλαδή ο τρόπος διατροφής της μητέρας αλλά και ο ψυχικός συναισθηματικός της μητέρας. Όχι, η πρόθεση για φαγητό. Ναι. Η μάνα μου είχε πει ότι τις γαρίδες πριν την εγκυμοσύνη δεν ήθελε να τις βλέπει. Ναι. Και στην εγκυμοσύνη τρελόταν για γαρίδες. Αυτό σημαίνει ότι το ομοιοπαθητικό ιστορικό έχει να κάνει με πολλά στοιχεία. Με τις συνείδησες ακόμα και της μάνας στην ενδομήτρια ζωή του παιδιού. Γιατί η ομοιοπαθητική έχει να κάνει με την ολότητα ενός άνθρωπου, με το πώς συμπεριφέρεται ένας άνθρωπος. Και έχει να κάνει και ολιστικά, γιατί βλέπει όλον τον άνθρωπο, ψυχή και σώμα. Τι συμπεριφορά έχει ακόμα και διατροφικά. Τι του αρέσει, τι δεν του αρέσει. Τι τον πειράζει αν το φάει, τι του κάνει καλό αν το φάει. Ναι. Ένα στοιχείο αυτό. Πολλά στοιχεία έχει. Γιατί η συνταγογραφία δεν πήγε μόνο από αυτό, πήγε και από άλλα στοιχεία. Αλλά ήταν αυτά η αφορμή και η προτροπή να σκεφτούμε το φάρμακο που δόθηκε.
Το οποίο φάρμακο είχε να κάνει με... Αυτό ήταν ένα ορυκτό. Με ορυκτό, ναι. Μάλιστα. Mm-hmm. Γιατί τώρα που το είπατε, θυμάμαι και εγώ ότι χρησιμοποιείται σίγουρα και ορυκτά. Τα οποία όμως γίνονται φάρμακα, τα οποία είναι φάρμακα κίνδυνα και δεν έχουν παρενέργειες. Δεν είναι ένα φάρμακο που θα πειράξει στο ύπαρο, όπως διαβάζουμε συχνά μέσα στις οδηγίες χρήσης, ότι προσέξτε αν έχετε υπατική δυσλειτουργία ή αν έχετε κάποιο πρόβλημα στο στομάχι, αν είστε, έχετε πίεση κτλ. Μην παίρνετε αυτό το φάρμακο. Εσείς βλέπετε όλα αυτά τα στοιχεία, δηλαδή υπάρχουν κάποιες παρενέργειες στα φάρμακα που εσείς συστήνατε, κύριε Κασάπη? Κανένα ομπαθητικό φάρμακο δεν έχει αποσυρθεί από την κυκλοφορία. Εδώ και 250 χρόνια που ζει η ομπαθητική. Mm-hmm. Κανένα. Γιατί δεν έχει καμιά παρενέργεια. Αυτό. Είναι ήπια φάρμακα. Έχουν παρενέργειες όσον αφορά τις πρώτες μέρες της χρήσης τους. Μπορεί να σου κάνει μια θεραπευτική επιδείνωση. Είναι αυτό που όταν ο Χριστός έκανε θαύματα, ξέρω εγώ, όταν θεράπευε κάποιους διανοητικά, ας πούμε, κάποιους με διπολική διαταρχή, κάποιους τρελούς, ας πούμε. Τα δαιμόνια, κάποιους δαιμονισμένους, τα δαιμόνια πηγαίναν στους χείρους. Σημαίνει ότι πάει από τα ανώτερα στρώματα στα κατώτερα. Έτσι, αν έχουμε λοιπόν ένα πρόβλημα το οποίο το βιώνουμε, στην αρχή της ομοπαθικής θεραπείας μπορεί να επέλθει απλώς μια θεραπευτική επιδείνωση, η οποία είναι πρόσκαιρη, θα περάσει γρήγορα και μετά ο ασθενής θα επανέλθει στη φυσιολογική του κατάσταση, όχι όπως ήταν πιο μπροστά, θα ζει φυσικά, χωρίς να έχει πρόβλημα. Το πρόβλημά του θα φύγει ή τα προβλήματά του θα φύγουν. Έτσι όπως το λέτε, κύριε Κασάπη, μου δίνετε αφορμή για να σας κάνω την επόμενη ερώτηση. Θεραπεύει η ομοπαθητική τα πάντα και θεραπεύει πλήρως και θεραπεύει διαχρονικά? Προέρχομαι, χθες ήμασταν σε ένα σεμινάριο, σε μια ημερίδα που κάναμε στη Θεσσαλονίκη, όπου είχαμε μιλήσει 4 γιατροί και 2 συνάδελφοι έλεγαν ότι η ομοπαθητική δεν είναι πανάκια. Ναι. Η ομοπαθητική όμως είναι πανάκια για τα πιο πολλά προβλήματα των αρρώστων. Δεν είναι πανάκια σε ό,τι αφορά τι. Σε ό,τι αφορά το εγώ, δεν μπορώ να βρω το φάρμακο. Mm-hmm. Αν εγώ δηλαδή είμαι διαβασμένος καλά, πάω σε σεμινάρια και είμαι ενημερωμένος πολύ, θα λύσω όσο πιο πολλά προβλήματα μπορώ. Επειδή όμως κανείς δεν μπορεί να φτάσει στο τέλειο, δεν φταίει η ομοπαθητική με ήττα. Φταίει η ομοπαθητική γιατροί που δεν μπορούν να λύσουμε τα πάντα. Μάλιστα. Σε αυτό το σεμινάριο λοιπόν χθες, εγώ αντέδρασα και είπα ότι όχι, μπορεί να τα θεραπεύσει. Εμείς δεν μπορούμε να τα θεραπεύσουμε. Η ομοπαθητική με ήττα τα θεραπεύει. Είναι λίγο απόλυτο αυτό, κύριε Κασάπη, που το λέτε και λίγο σηκώνει αυτό. Είμαι εγωιτευμένος από την ομπαθική. Είστε, αλλά λύνει δηλαδή 100% των προβλημάτων. Δεν υπάρχει μια στατιστική που να λέει ότι με την ομοπαθητική θεραπεύονται 70-80%. Αφήνει και ένα ποσοστό όπως όλες οι επιστήμες. Η στατιστική είναι κατώτερη. Η στατιστική είναι ακόμα κατώτερη από αυτό που λέτε, σαν ποσοστία αναλογία. Ναι, το διάβασα, δεν ξέρω, αλλά λέω... Σύμφωνα με αυτά που λέγονται και για τις άλλες επιστήμες, γιατί καμιά επιστήμη δεν βγήκε και η ιατρική να πει ότι θεραπεύω πλήρως. Πάντα υπάρχει μια υπόνοια, μια υποψία ότι μήπως αυτό επανέλθει ή μήπως βγει κάτι άλλο από αυτό κτλ. Θα συμφωνήσω μαζί σας, γιατί εμείς λέμε στην ομοπαθική ότι ο πιο καλός γιατρός ομοπαθικός βοηθάει στο 65-70% των ασθενών. Μάλιστα. Ένας γιατρός το 65. Δεν βοηθήθηκε κάποιος, θα έρθει σε μένα, από μένα έχει άλλα 65. Άλλα 65% από κάποιον άλλο συνάδελφο. Γιατί μας λείπουν πάρα πολλά στοιχεία. Φανταστείτε ότι έχουμε 7 δισεκατομμύρια ανθρώπους και ο ομπαθητικός πρέπει να συναρμολογήσει να πάρει ένα φάρμακο, να του κόψει σαν προκρούστης, να κόψει και να ράψει και να δώσει φάρμακα για 7 δισεκατομμύρια ανθρώπους. 3 εκατομμύρια. Πρέπει να έχουμε 7 δισεκατομμύρια ουσίες, 7 δισεκατομμύρια φάρμακα. Δεν μπορεί να γίνει αυτό εδώ, γιατί θέλει πάρα πολύ δουλειά. Γι' αυτό ψάχνουμε να βρούμε και άλλους γιατρούς να επανδρώσουν την ομοπαθική, έτσι ώστε να βοηθιόμαστε, να αλληλοβοηθιόμαστε. Είναι σωστό αυτό. Εγώ είπα ότι η ομοπαθική είναι πάνω και πού. Μέχρι εκεί που μπορώ εγώ να φτάσω και μέχρι εκεί που μπορεί ο ασθενής να φτάσει. Γιατί κάθε ασθενής έχει ένα γενότυπο. Έτσι, ανερώ λίγο αυτό που είπα. Αλλά δεν το ανερώ απόλυτα. Κάθε ασθενής έχει ένα γενότυπο. Ναι. Το ταβάνι του. Ναι. Αν έπαιζα μπάσκετ, δεν θα γινόμουν ποτέ γκάλι εγώ. Το ταβάνι μου δεν είναι να φτάσω στον γκάλι, να φτάσω γάμα 1, γάμα αριστεχνική. Έτσι. Ο καθένας λοιπόν, έχει το δικό του ταβάνι. Ο γενότυπος λοιπόν μας επιτρέπει να φτάσουμε μέχρι εκεί που μπορούμε. Να χτυπιόμαστε κάτω, παραπάνω δεν μπορούμε. Αν ήταν να γίνω ψηλός μέχρι τα 1,70, δεν μπορώ να πάω 1,71 ούτε σταγόνα. Ναι, εντάξει, ναι. Ο σκοπός του ανθρώπου, η εντελέχειά του, εν τέλος έχω,
Σημαίνει ότι μέσα μου έχω ένα σκοπό. Ο σκοπός του κάθε ανθρώπου πρέπει να είναι να φτάσει μέχρι το 1,70. Κανείς δεν ξέρει μέχρι που μπορεί να φτάσει. Ή το γενότυπο δεν μπορούμε να το διαβάσουμε ακόμα. Αλλά αν φτάσω 1,70 είμαι νικητής. Πότε θα φτάσω 1,70. Μου φέρετε ωραίες ερωτήσεις. Όταν ο γενότυπός μου ζει στις πιο καλές, πιο άριστες τροποποιητικές συνθήκες. Δηλαδή αυτό που λέγανε οι αρχαίοι παν μέτρο άριστο δεν είναι σωστό. Οι αρχαίοι λέγανε μέτρο άριστο. Μέτρο άριστο. Μπράβο. Μέτρο άριστο σημαίνει ότι όλες οι συνθήκες μου όταν είναι ιδανικές, τότε θα φτάσω το μέγιστο δυνατό που μπορώ εγώ να φτάσω. Το ταβάνι το δικό μου θα φτάσω. Γιατί άμα είστε από μένα, ξέρω εγώ, πιο καλοί στο μπάσκετ, εγώ δεν πρέπει να βάλω πινέζες στα πόδια σας για να μην παίξετε μπάσκετ εσείς. Αυτό είναι ένα μήνυμα αγάπη στον άνθρωπο. Γιατί μας λέει ότι ξέρεις, Γιώργο, εσύ μπορείς να φτάσεις μέχρι εκεί. Ύστερα που είναι πιο ψηλά από εσένα. Εντάξει, ναι, μπορείς να φτάσεις. Εσύ αν δεν σου πάει άλλο το ταβάνι. Είναι η κληρονομικότητα, είναι το DNA μας, είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία είναι καταγραφές που δεν μπορούμε να τις αλλάξουμε. Ή τουλάχιστον μπορούμε να τις αλλάξουμε. Δεν ξέρω πώς, γιατί διαβάζοντας όλα όσα λένε οι επιστήμες εδώ και χρόνια, χρησιμοποιούμε μόνο το 1 δέκατο του εγκεφάλου σε λειτουργία από ό,τι θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά περισσότερα πράγματα, να ήμασταν πολύ πιο έξυπνοι, σίγουρα. Οι περισσότεροι άνθρωποι χρησιμοποιούν σίγουρα το λιγότερο, το 10% των δυνατοτήτων τους, έτσι. Ναι. Οπότε από εκεί και μετά, σίγουρα υπάρχουν και άλλα πράγματα, τα οποία είναι προς διερεύνηση. Όμως, έτσι όπως μου μιλάτε για την ομοιοπαθητική, γιατί για αυτήν εδώ εμείς μιλάμε σήμερα, μου λέτε ότι θεραπεύει και θεραπεύει πάρα πολλές ασθένειες. Μία σκολικοδίτιδα, κάτι που προκαλεί έναν έντονο ξυπόνο και χρήζει χειρουργικής επέμβασης, παρέμβασης άμεσα. Μπορεί να θεραπεύσει να το θεραπεύσει η φύση μέσα από το όμοιο. Οτιδήποτε είναι αντιστρεπτό θεραπεύεται. Αν εγώ είμαι ενημερωμένος, θεραπεύεται. Προχθές είχα ένα περιστατικό από τη Γερμανία. Με πήρε τηλέφωνο μια ασθενής μου, τον φίλο της δεν τον ήξερα και μου λέει την Παρασκευή έγινε αυτό. Προχθές. Και μου λέει ο φίλος μου έχει λέει κολλικό νεφρού. Του είπαν στο Ντίσσελντορφ, του είπαν στη Γερμανία ότι πρέπει να πάρει ένα πολύ δυνατό φάρμακο για να φύγει η πέτρα. Είχε κολλήσει στον ουρητήρα. Συγκεκριμένο. Ναι. Yeah. Θέλω να σου πω τώρα, αυτό ήταν ή πολύ δυνατό φάρμακο που είπαν ή θα κάνει επέμβαση. Λέω, δώσ' μου το παλικάρι να του μιλήσω. Δεν τον έχω δει ποτέ. Και μου λέει, λέω, πες μου για τα συμπτώματα που έχεις. Μου λέει, πονάει πάρα πολύ, χτυπάει προς τα κάτω, μου έδειξε την οροδόχο κίστη από ό,τι κατάλαβα, πονούσε. Mm. Και στο γενετικό όργανο πονούσε, στον όρχια σου, δεξιά. Mm-hmm. Και λέω, πότε βελτιώνεσαι. Λέει, με τα ζεστά. Λέω, όσο πιο ζεστά, τόσο πιο πολύ. Ναι, τόσο πιο πολύ. Αυτό για εσάς είναι χαρακτηριστικό. Η αρχή να σκεφτούμε κάτι. Τι σκεφτόμαστε αυτούς εδώ. Σκεφτόμαστε ένα φάρμακο που λέγεται μαγνέσια φωσφόρικα. Mm-hmm. Το μαγνήσιο είναι αυτός ο οποίος έχει μεγαλώσει σε συνθήκες που οι γονείς του δεν του δώσαν ιδιαίτερη προσοχή. Ή ο ένας ή ο άλλος και οι δυο μαζί. Βοηθιέται πάρα πολύ με τα πολύ ζεστά. Και έχει βέβαια και άλλα στοιχεία τα οποία τα ψάξαμε, τα συζητήσουμε τώρα. Πάντως αυτό ήταν ένα σημείο αιχμηρό. Να πούμε, αυτό είναι το φάρμακο. Το πήρε το παιδί και ήταν πάρα πολύ καλά. Σήμερα με πήρε η κοπελιά του και μου λέει: έχει δηλαδή η πέτρα έφυγε από την οροδόχο κίστη. Δεν έφυγε ακόμα. Σήμερα θα πήρε η κοπελιά. Θα σας πω. Με πήρε η κοπελιά του σήμερα. Επειδή μου το πήρε για διαφημίσεις, βιάσαμε να πάρω την απάντηση. Ωραία. Με πήρε η κοπελιά του τηλέφωνο σήμερα και μου λέει: πήγε πάρα πολύ καλά προχθές, αλλά σήμερα έχει νέα αποτροπή. Λέω: δώσε το ίδιο φάρμακο. Θα δούμε πώς θα είναι αύριο. Μάλιστα. Οπότε είναι σε παρακολούθηση. Και θα μου πείτε, αλλά σίγουρα έχετε από την εμπειρία σας να μου πείτε αρκετά τέτοια περιστατικά τα οποία έχουν να δώσουν εξηγήσεις για το τι κάνει η ομοιοπαθητική σήμερα και πώς θεραπεύει ασθένειες, όχι μόνο μία, αλλά λέω δηλαδή, και πάμε διαφημίσεις τώρα, πάμε σε λίγο, ότι αν ένας άνθρωπος δεν έχει μόνο μία ασθένεια, σας επισκέπτεται και έχει τρεις. Συνυπάρχουν. Συνήθως συνυπάρχουν. Έτσι είναι πολλές, δεν είναι. Ναι, σωστό. Συνυπάρχουν τέσσερις ασθένειες. Έχω λίγο καρδιά, έχω λίγη πίεση, έχω και μια πέτρα στο νεφρό, έχω και λίγο στον αυχένα κάποια άλατα και λίγο ταλαιπωρούμε. Μπορεί όλο αυτό ολιστικά και με την ψυχή και με όλα να το αντιμετωπίσουμε με θετική μένα και μόνο φάρμακο μετά τις διαφημίσεις συνέχεια. Πάμε. Ναι. Συζητάμε για την ομοιοπαθητική και καλεσμένος εκπομπής μας ο κύριος Γιώργος Κασάπης, ένας άνθρωπος που έχει ασχοληθεί, πόσα χρόνια κύριε Κασάπη, πάρα πολλά. Κοντά στα 30. 30 χρόνια. Ναι.
Και πώς ασχοληθήκατε με την ομοιοπαθητική, τι σας γοήτευσε σε αυτή, γιατί διαφοροποιηθήκατε από μια κλασική επιστήμη ιατρικής? Η ομοιοπαθητική δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, άμα κάποιος πρέπει να έχει ιδιαίτερα προσόντα. Απλώς είναι μια στάση ζωής, γιατί η ομοιοπαθητική είναι ενάντια στην ήδη κρατούσα ιατρική. Mm-hmm. Κρατούσα ιατρική έχει τις πολιτικές εταιρείες, οι οποίες αυτές ορίζουν και λιμένονται το χώρο. Δυστυχώς έτσι. Ναι. Εντάξει, εγώ είχα μια στάση ζωής διαφορετική. Δεν ήθελα να μπλέξω με αυτά εδώ. Δεν σημαίνει ότι εγώ είμαι σωστός και οι άλλοι συνάδελφοι είναι λάθος. Μάλιστα. Απλά θέλετε να έρθετε πιο κοντά στα φυσικά προϊόντα και βάσματα τα οποία θεραπεύουν. Είδατε και είχατε και όλα τα αποτελέσματα. Όχι, έτσι, πήγα δεν είναι? Και είδα διάφορους συναδέλφους. Ναι. Διάφορους συναδέλφους πιο παλιούς από μένα. Ναι. Είχα ακούσει για την ομοπαθή τυχαία. Τη αίρεση μου τότε και άκουσα μια. Δεν ήξερα ούτε καν τη λέξη ομοπαθή και όταν ήμουν στο 5ο έτος, τότε την άκουσα. Και πήγα βλέποντας, ας πούμε, συναδέλφους παλιούς πώς δουλεύαν και τους ασθενείς τι αποτέλεσματα είχαν και ήταν εγωιτευμένοι αρκετοί. Δεν έχει κάνει κανείς όλους καλά. Έτσι. Και από εκεί και μετά είπα να ακολουθήσω εγώ αυτή την ειδικότητα. Και μου άρεσε πολύ και δεν μετάνιωσα. Πόσο πολλά. Διάβασμα θέλει? Γαϊδουρινό. Ατέλειωτο. Γαϊδουρινό. Να σας πω γιατί. Υπομονή, να το εξηγήσουμε γιατί. Ναι. Γιατί ας πούμε τώρα μπαίνουμε σε μια περίοδο γρήπης. Ναι. Έρχεται ένα παιδάκι με γρήπη. Έτσι. Κάνουμε εμβόλια ή του δίνουμε ένα φαρμακάκι που βγαίνει, δίνουμε αντιβιωτικά μερικοί συνάδελφοι δίνουν, άλλοι δεν δίνουν. Ή πάρουμε ένα βήχα, ας πούμε. Mm-hmm. Θα δώσουμε ένα αντιβιωτικό σαν γιατρή ή ένα αντιβιωτικό. Η ομοπαθητική θα αρχίσει να λέει. Αρχίζει, λέει, το δικό της κατέβατο. Γιατί βήχεις, πού βγήκες, πού κρύωσες, τι κρύο ήταν αυτό, ήταν κρύο υγρό ή ξηρό. Εκτίθεται δηλαδή σε ξηρό ή σε υγρό κρύο. Από εκεί και μετά, πότε βγεις πιο πολύ? Όταν είσαι ξαπλωμένος, όταν είσαι όρθιος. Αν πιεις νερό ή χωρίς νερό. Αν φας φαγητό ή χωρίς φαγητό. Καταλαβαίνετε δηλαδή τι γίνεται, μια τρέλα γίνεται. Πόσες ερωτήσεις. Χιλιάδες και άλλες χιλιάδες ερωτήσεις. Πού είσαι καλύτερα, άμα είσαι σε ανοιχτό παράθυρο ή άμα είσαι σε κλειστό παράθυρο. Και άμα το έχω κολλήσει και είναι ίωση. Μπράβο, ωραία ερώτηση. Για μας υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα είναι το ερέθισμα. Mm-hmm. Το μέγεθος του ερεθίσματος. Δηλαδή βγήκα έξω και κάτσα 10 λεπτά ή κάτσα 3 ώρες. Έτσι. Το μέγεθος του ερεθίσματος μετά είναι πού πέφτει αυτό. Σε ποιον άνθρωπο επάνω πέφτει. Το χωράφι που είναι, μάλιστα, που είμαι εγώ, πού πέφτει. Είναι. Αυτό λοιπόν το χωράφι εδώ, ανάλογα τι δυνάμεις έχει. Πώς μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτή την εικόνα. Τι εσωτερική δύναμη έχει αυτό εδώ. Αυτό το λέμε στην ομοπαθητική ζωτική δύναμη. Εδώ κρίνουν τα πάντα. Όποιος έχει ζωτική δύναμη υψηλή, αυτός έχει υψηλό επίπεδο υγείας. Όποιος έχει δηλαδή μεγαλύτερη ενέργεια, όποιος έχει μεγαλύτερη, το ανασωπητικό του σύστημα είναι καλύτερα κτισμένο, είναι ένα σύνολο πραγμάτων αυτό που μου λέτε. Η ζωτική ενέργεια, ναι, είναι η δύναμη είναι το άνθρωπος. Το ανασωπητικό σύστημα είναι ένα κλάσμα, ναι, της ζωτικής ενέργειας. Μάλιστα. Η ζωτική ενέργεια είναι αυτή η οποία έχει να κάνει με το γενότυπό μου. Ναι. Με τις συνθήκες που έζησα στη ζωή μου, έτσι. Πώς έζησα στη ζωή μου. Έχει να κάνει με οτιδήποτε έχει συμβεί μέχρι τώρα σε μένα. Γενότυπος, παρουσία περιβάλλοντος, μας δίνει το φαινότυπο. Mm-hmm. Αυτό το λέμε στην ομοπαθητική ιδιοσυστασία. Ποιος είμαι εγώ δηλαδή. Τι άμυνες έχω εγώ σε αυτή τη ζωή. Πώς μπορώ να ανταπεξέλθω σε ένα ερέθισμα που δέχομαι. Ο καθένας έχει τα δικά του, το δικό του κλάσμα ερεθισμού και τη δικιά του ευαισθησία σε διάφορα ερεθίσματα. Φυσικά. Αν πάρουμε, ας πούμε, τη γενοκτονία των ποντίων που διάβασες προάλλες. Τους πήγαν κάποιοι Τούρκοι εκεί 13.000 ανθρώπους και σε λίγες μέρες μείναν 800. Γιατί είχε πανούκλα, γιατί είχε κρύο κτλ. Ο καθένας έχει τη δικιά του ευαισθησία σε αυτό που βιώνει. Άλλος μπορεί να ανταπεξέλθει την πανούκλα και να πεθάνει, ξέρω εγώ, από μια άλλη συνδυασία, από έναν τύφο, ας πούμε. Για μας έχει σημασία ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Το δεύτερο λοιπόν στοιχείο είναι που πέφτει αυτό το ερέθισμα. Η ζωτική δύναμη λοιπόν είναι αυτή η οποία επιλύει τα πάντα μέσα μου. Είναι αυτός ο άνθρωπος που με προστατεύει. Αυτός ο άνθρωπος, αυτή η δύναμη η οποία με προστατεύει από οποιαδήποτε επιβολή, οποιοδήποτε με επιβουλεύεται, η ζωτική δύναμη αυτή που θα μπορέσει να ανταπεξέλθει ή να μην ανταπεξέλθει. Μάλιστα. Αυτή η ζωτική δύναμη λοιπόν είναι ό,τι καλύτερο έχω μέσα μου και πρέπει να το προσέχω σαν κόρη οφθαλμού. Να την τρέφω όσο γίνεται παραπάνω και να μην την κάνω, να μην έχω προκρούστες όσες απέναντι της. Δηλαδή, είναι απλά πράγματα αυτά που θα πω. Αυτή μεγαλώνει όταν εγώ ζω σωστά. Ζω καλή ζωή με τον εαυτό μου. Σωστός ύπνος, σωστή γυμναστική, σωστή διατροφή. Παράδειγμα.
Έρχεται ένας και μου λέει, ρε γιατρέ, δεν ξέρεις ποιος ήμουν εγώ να πούμε. Εγώ έλεγα 7 άτομα, καθίστε απέναντί μου να δουν ποιος θα πιει πιο πολύ αλκοόλ. Και όταν ήρθε σε μένα δεν μπορούσε να, ούτε να φάει ούτε να πιει. Τα έκανε, τα εξεμούσε όλα. Είχε βγάλει ένα έντονο άγχος υγείας. Λοιπόν, αυτά τα δύο στοιχεία και άλλα στοιχεία, πήρε ένα φαρμακά και ο άνθρωπος πήγε μια χαρά γιατί είχε μείνει 35 κιλά. Τι μου λέτε. Ναι. Άρα λοιπόν η διατροφή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Έτσι. Διατροφή, σχέση με το άλλο φύλλο. Ναι. Μια κυρία με παίρνει τηλέφωνο μια φορά και μου λέει, γιατρέ, εγώ λέει, έχω καρκίνο στο ιδίο, από το τηλέφωνο τώρα. Ναι. Πήρα το ιστορικό έτσι από το τηλέφωνο γιατί ήταν από μακριά. Είχε ένα ξενοδοχείο αυτή η γυναίκα, σε ένα παραλιακό μέρος. Και λέει, όταν λέει, έβλεπα κάποιον που μ' άρεσε, του έλεγα, υπολόγιζε πότε θα έρθει το δειλινό και του έλεγα, έλα εκείνη την ώρα. Τον έβαζα σε ένα δωμάτιο απόμερο, ανέβαινα εγώ τα σκαλοπάτια σιγά σιγά έτσι να του δείχνω τα κάλλη μου, έσβηνα λίγο, χαμήρωνα λίγο και την ένταση του φωτός και πήγαινα έστρωνα το κρεβάτι και αυτός λέει, στο τέλος δεν άντυγε σαν άντρας και μου την έπεφτε. Και εγώ του έλεγα, αγόρι μου, δεν κατάλαβες καλά. Δεν είμαι έτοιμη, δεν είμαι εύκολη. Δεν κατάλαβες καλά. Ενώ το προκαλούσε, του έλεγε όχι. Αυτός λέγεται σαδομασοχισμός. Και έχει τώρα 25 χρόνια περίπου, 24 χρόνια, που η γυναίκα ζει, έφυγε ο καρκίνος στο ιδίο κτλ. Είναι αυτές οι σημαντικές προσεγγίσεις από την πλευρά σωματικής. Δηλαδή μου λέτε τώρα ότι η στάση ζωής μου, το πώς έχω μεγαλώσει, το ποια συναισθήματα τρέφω μέσα μου για ανθρώπους, το πώς αντιδρώ στις καταστάσεις, το πώς διατρέφομαι σίγουρα, το πώς κινούμαι μέσα στον περιβάλλοντα χώρο. Σχέση με είναι, το άλλο, είναι όλα δηλαδή. Με το άλλο, μου άλλο, λέτε ότι άλλα. Όλα θα πρέπει εσείς να τα λάβετε υπόψη και για άλλα, να θεραπεύσετε. Και πολλά ακόμα, φυσικά και πολλά έχει ακόμα. Και άλλα, έχει, εγώ είπα λίγα από τα πολλά. Και αν έκαθος κατά διάνοια βάλει, έτσι, λέει, άλλο που μπορούμε να πούμε. Οικονομικές συνθήκες της κατάστασης που ζούμε τώρα. Οικονομικές συνθήκες, το κυριότερο έχετε, που λοιπόν, τα ανέφερα. Κύριος, είπατε προηγουμένως για σκολικοειδήλτα. Έχει προηγουμένως πριν από 5-6 χρόνια ένας κύριος με έντονους πόνους οι οποίοι οδηγούσαν σε σκολικοειδήλτα. Του είχαν πει να πάει να κάνει εγχείρηση. Αυτός επειδή ήταν ασθενής μου η γυναίκα του ήρθε και αυτός, μου τον έφερε εκεί στα γρήγορα. Τον πιέζω εδώ λίγο. Πονούσε πάρα πολύ. Είχε όλη τη σημειολογία της κολικοειδίδας. Το ότι το πίεζε εδώ και πονούσε και δεν άντεχε, γιατί τέλος πάντων υπάρχουν κάποια στοιχεία που εξετάζουμε στην ιατρική, τότε δεν άντεχε καθόλου να το πιέζω. Δεν είχε αυτό το rebound tenderness. Είχε το rebound tenderness, αλλά δεν είχε το καλύτερο με την πίεση. Το να σταματήσει εκεί να μην κουνέται τα κοιλιακά κυκλώματα να είναι ακίνητα. Μου οδηγήσε σε ένα φάρμακο, σε ένα σκέψη. Του λέω, τι γίνεται, μου λέει, οικονομική κρίση, μου λέει, μας έχει χτυπήσει. Λέω, τι σημαίνει για σένα, θα πεθάνουμε. Εγώ μου λέει, από το χωριό μου θα πεθάνω τελευταίος. Λέω, γιατί, είμαι πολύ ικανός άνθρωπος εγώ. Τότε, ποιο είναι το πρόβλημά σου. Το πρόβλημά μου, γιατρέ, είναι ότι κάθε χρόνο τα πράγματα στενεύουνε. Η ομοπαθική λέει, όταν ο άλλος σου δείχνει ένα βρόγχο που στενεύει εδώ, ένα φάρμακο που λέγεται μπελαντόνα. Το πήρα και του φύγαν όλα. Επειδή ρωτήσατε, είπατε κάτι για την σκολικοειδήτητα. Ναι, γιατί σας ακούμε πολύ μεγάλη προσοχή τώρα. Βέβαια, ξέρω ότι η ομοθετική όλοι είστε εκεί και δεν μπορείτε να δείτε και πιστεύετε στοιχεία, ότι όλα λύνονται. Και άλλα στοιχεία τα οποία μας οδηγούν. Με την θεραπεία. Μας οδηγούν στην νόσο. Του ομοίου, ναι. Πολλά άλλα στοιχεία έχει. Πέρα από αυτά που είπαμε εδώ. Ναι. Είναι πάρα πολλά. Σίγουρα είναι ό,τι πάρα πολλά. Ένας άνθρωπος έχει χίλια πράγματα. Είναι η καθημερινότητα, το πώς έζησε. Είναι οι ατμοσφαιρικές συνθήκες στις οποίες ζω. Οι ανασφάλειες, ο χαμηλός αυτοσεβασμός. Έχουμε τόσα πράγματα που βιώσαμε. Για όλα αυτά παιδιά, εδώ. Και το πώς έπαιξα, το πώς λειτουργήσα, το αν ήμουν καλό στο σχολείο, το τι πιέσεις δέχτηκα κτλ. Ναι, και πιο πρακτικά πράγματα. Ας πούμε τώρα εδώ και 2-3 χρόνια που το πετρέλαιο ανέβηκε κτλ. Και κάψαμε. Χαλάσαμε τα πετρέλαια. Η ακτινοβολία, το... Και ένα ξύλα. Ναι. Το ξύλο αυτό, αυτή η εθαλομίχλη είναι πάρα πολύ έντονη. Μπορεί να σου φέρει ένα βήχα έντονο ή ένα κρυολόγημα έντονο.
Ειδικά βήχα αποπνικτικό, πολλές φορές έχουμε δει. Ναι, ναι, ναι. Και άλλα πολλά στοιχεία τα οποία συνηγορούν σε μια ασθένεια. Προτρέπουν τον ασθενή σε μια. Τον ρέπουν. Ρέπει τον ασθενή σε μια νόσο. Το καταλαβαίνω αυτό που λέτε. Και έρχομαι σε εκείνο που αφήσαμε λίγο, χωρίς να το κουβεντιάσουμε πολύ, γιατί ένας άνθρωπος αρρωσταίνει με την ίδια ασθένεια, αλλά αρρωσταίνει λιγότερο. Μου είπατε ότι γι' αυτό ευθύνεται η ζωτική δύναμη, ναι, που έχει, έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτή η ζωτική δύναμη πώς μπορεί να ενδυναμωθεί και αν υπάρχει τρόπος να γίνει φλόγα, να ανέβει, αν είναι σπίθα. Υπάρχει περίπτωση ή ένας άνθρωπος που το έχει χάσει, λέει, όχι, είμαι εκεί, αρρωσταίνω συχνά, φθήνω σιγά σιγά και οδηγούμε στην κατάληξη μας. Αυτή η ζωτική δύναμη μπαίνει μέσα μας κατά την ώρα της σύγκληψης και φεύγει με το θάνατό μας. Ναι. Ο Θεός, λέει, ενεφύζησε πνοή ζωής και ο πυλός έγινε Αδάμ. Είναι πολύ σημαντική, είναι το πνεύμα. Mm-hmm. Είναι η δύναμη την οποία παίρνουμε, είναι η ενέργεια. Χωρίς αυτή δεν μπορούμε να ζήσουμε. Γιατί αυτή εδώ, άμα πάμε στην αντίδραση της αναπνοής, γλυκόζει με οξυγόνο, μας δίνει ενέργεια, ναι, θρεπτικά στοιχεία κτλ. Ενέργεια, διοξείδιο του άνθρακα και νερό. Ναι. Λοιπόν, αυτή η ζωτική δύναμη είναι εκ των όνων κάνευ. Χωρίς αυτή δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Έφυγε αυτή, τελειώσαμε κι εμείς. Πώς τρέφεται, το είπα προηγουμένως. Αυτή θέλει σωστή διατροφή, σωστόν ύπνο, σωστή σχέση με το άλλο φύλο, να ζω σε σωστή ατμόσφαιρα, να έχω καλή σχέση με τους φίλους μου, με τη χώρα στην οποία ζω, με την πόλη στην οποία ζω, με τις παρέες μου. Έτσι, είχα ένα περιστατικό πολύ ωραίο. Και μου άρα λέει, είναι αδύνατο με αυτά που μου είπατε, δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχει. Οι συνθήκες αυτές δεν υπάρχουν ούτε κατά διάγεια. Είχα δηλαδή τώρα. Είχα ένα περιστατικό πριν από καιρό. Ναι. Πείτε μου αυτό και θα πάμε σε ένα, ναι, ακόμη διάγεια. Ένα περιστατικό πριν από καιρό είχε έρθει, γιατί είχε ρευματοειδή εθρίδα. Ναι. Και είχε κάποια στοιχεία τα οποία μου οδήγησαν να δω ένα φάρμακο που λέγεται χλωροφόρμιο. Το χλωροφόρμιο το δίναμε παλιά σε εγχειρήσεις, έτσι, αναισθητικό. Και του λέω, πότε έκανες εγχειρήσεις? Λέει, πού το κατάλαβα? Λέω, μικρός έκανες εγχειρήσεις? Λέω, με τι, με μάσκα? Μύριζε, πω, βρωμούσε, πού το καταλάβατε? Αυτός ο άνθρωπος, λέω, τι άνθρωπο είσαι? Μου λέει, άνθρωπος, λέει, της παρέας. Δεν μπορώ να είμαι χωρίς παρέα και εύκολα, λέει, γίνομαι φιλικός με τους άλλους. Λέει, στην ομοπαθητική λέμε, familiarity. Γίνεται πολύ εύκολα, εύκολα παίρνει τον άλλον, εγώ, δικός του. Ότι είναι δικός του άνθρωπος. Κακό και εύκολα είναι, χαριεντίζεται. Όχι, θέλω να δεν είναι κακό. Απλώς για μας αυτό συνταγόγραψε. Ναι, μάλιστα. Και η ρευματοειδή εθρίδα εξαφανίστηκε. Βέβαια και έχει και άλλα στοιχεία. Δεν είναι μόνο δύο στοιχεία που οδηγούν, ναι, φυσικά, σε ένα φάρμακο, εντάξει. Αυτό. Ναι, γιατί ο καθένας, είπαμε, έχει το χαρακτήρα του και μπορεί να αρρωστήσουμε από μια ασθένεια, αλλά δεν θα εξελιχθεί το ίδιο στον καθένα. Να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να σας ρωτήσω μετά για σοβαρότερες ασθένειες, όπως αυτή του καρκίνου, στις διάφορες μορφές. Θα δούμε λίγο για τις δραστικές ουσίες αυτές των φυτών. Όσος καιρός μας έμεινε, πέρασε πάρα πολύ γρήγορα εκπομπή. Περνάει ο χρόνος, γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά και να μάθουμε πάρα πολλά από εσάς, κύριε Κασάπη. Περνάμε σε διαφημίσεις. Με τον κύριο Γιώργο Κασάπη, στο τρίτο και τελευταίο μέρος της πολύ ενδιαφέρουσας αυτής εκπομπής, που μιλάει για την ομοιοπαθητική και τις θεραπείες που ίδια στηρίζει. Θέλω, κύριε Κασάπη, να μου πείτε για το δραστικό στοιχείο αυτό, πώς παρασκευάζεται και το παθητικό φάρμακο. Πώς δρά, ναι. Ναι. Το παθητικό φάρμακο, ήθελα να πω ότι στις σημερινές συνθήκες, στις δύσκολες οικονομικές συνθήκες, είναι ένα πάρα πολύ φθηνό φάρμακο. Δηλαδή, δεν συμφέρουμε εμείς στις πολυεθνικές εταιρείες φαρμάκων, γιατί έχει ένα πονοκέφαλο και του λέει ο γιατρός, θα ζεις με αυτό, θα παίρνεις εφόρους, ή ξέρω εγώ, αναλγητικές ουσίες, παρακεταμόλης κτλ. Και εμείς μπορούμε με ένα χάπι το οποίο κάνει 1:40, αλλά πρέπει να μην ξαναπονέσει. Αυτό δεν συμφέρει. Γι' αυτό και θα ακούστε και κυνηγητό στην ομοπαθητική. Ένα λοιπόν, παρασκευάζεται ένα φάρμακο για να παρασκευαστεί, μπορεί να το κάνει και ο καθένας. Αν πάρει ένα δονητή, δονεί μια ουσία από πάνω προς τα κάτω, τη χτυπάει και την αραιώνει. Μπορεί να κάνει οποιοδήποτε φαρμακείο, μπορεί να κάνει ένα τέτοιο εργαστήριο. Είναι φθηνά αυτά. Να ξέρει την ουσία. Ναι, αρκεί να ξέρει τι αραίωση κάνει. Μπράβο. Αγοράζει την ουσία λοιπόν και την. Ωραία, το είπατε. Αραιώνεται αυτή η ουσία
πολλές φορές, χιλιάδες φορές. Γι' αυτό μας κατηγορούν ότι εμείς δίνουμε νεράκι. Αν κάνεις τη χημική ανάλυση ενός ομπαθητικού φαρμάκου, μέσα δεν υπάρχει ούτε αναμόρυνση δραστικής ουσίας. Γιατί αν φανταστείς ότι δίνουμε φάρμακο από το αρσενικό, που είναι δηλητήριο, λάκεσης, που είναι δηλητήριο φιδιού, έτσι. Μέσα, αλίμονο αν δίνουμε εμείς να πιει ο ασθενής, ας πούμε, δηλητήριο οχιάς ή να πιει αρσενικό. Η αρέωση λοιπόν είναι τόσο μεγάλη, που μέσα δεν υπάρχει, δεν ανοιχνεύεται ούτε ένα δραστική ουσία. Άμα κάνουμε όμως την κυματομορφή, θα δούμε μέσα ότι υπάρχει ενέργεια. Όταν λοιπόν αραιώνουμε και δονούμε αυτή τη δραστική ουσία, τότε εκλείεται η ενέργεια που έχει η ουσία και μας δίνει χαρακτηριστικά. Αυτά τα χαρακτηριστικά έχουν να κάνουν πώς ανοιχνεύεται, πώς βρίσκουμε τα στοιχεία, τις κατευθυντήριες γραμμές ενός φαρμάκου. Πώς διακρίνουμε σε ένα φάρμακο από ένα άλλο. Πώς καταλαβαίνουμε ποιο φάρμακο θα είναι αυτό. Βέβαια. Για να πούμε λοιπόν ένα φάρμακο ότι το κάνουμε πάντα απ' όλα μαζί. Τρία στοιχεία συνηγορούν στην δημιουργία ενός φαρμάκου. Το ένα είναι οι ιδιότητες της δραστικής ουσίας. Πάρουμε το λάκεσης, το φάρμακο το οποίο γίνεται από το δηλητήριο της οχιάς. Έχει στοιχεία τα οποία λένε ότι δεν μπορεί αυτός ο άνθρωπος να φορέσει κλειστά ρούχα στο λαιμό. Ζεσταίνεται πάρα πολύ. Έχει λογόρια κτλ. Αυτό είναι ένα στοιχείο. Η δραστική ουσία του φαρμάκου με τι έχει να κάνει. Έχει να κάνει με την οχιά, η οποία είναι ύπουλη και χτυπάει εκεί που δεν την περιμένεις. Στοιχεία πολύ σημαντικά για μας. Δεύτερο, άλλο στοιχείο. Έχει να κάνει με την κλινική εμπειρία. Δίνουμε μια ουσία και βλέπουμε τι έκανε αυτή η ουσία στα συμπτώματα που έχει αυτός ο ασθενής. Και τρίτο και σημαντικότερο είναι τα provings. Proving σημαίνει παίρνουμε μια ουσία, είμαστε 30 άτομα, κάνουμε τα proving γίνονται σε ανθρώπους. Δηλαδή είναι το πείραμα που κάνουμε. Αυτό που κάνει η κλασική θεραπευτική σε ζώα, εμείς το κάνουμε στους ίδιους τους, σε αυτούς μας. Μαζευόμαστε λοιπόν σε κάποιο σεμινάριο, καμιά 30 άτομα όπως είμαστε. Κάθε βράδυ παίρνουμε μια δόση αυτού του φαρμάκου σε πολύ μικρή δραμοποίηση. Πολύ μικρό, πολύ λαφρό. Ας πούμε εξάρι λέμε. Εξάρι, δωδεκάρι. Το παίρνουμε κάθε μέρα, κάθε βράδυ. Και καταγράφει ο καθένας τα συμπτώματά του. Τι κατάλαβε, τι όνειρο είδα, τι μου προκάλεσε. Τάση για να φάω αυτό το φαγητό, το άλλο. Μου έδωσε χαρά, μου έδωσε λύπη. Γενικά, τι μου προκάλεσε αυτή η ουσία. Αυτό λέγεται proving. Αυτά τα proving μαζί με τα άλλα δύο στοιχεία μας συνηγορούν υπέρ του ενός φαρμάκου ή ενός άλλου ή ενός άλλου. Δηλαδή είναι μια συστοιχεία πραγμάτων τα οποία μας οδηγούν να πούμε αυτά είναι τα χαρακτηριστικά αυτού του φαρμάκου. Κάτι τώρα που τελευταία θέλω να κάνω, επειδή δεν θέλω να αξιοποιήσω το δεύτερο πτυχίο μου, έχω τελειώσει και γεωπονία, και θέλω να μεταφέρω δραστικές ουσίες οι οποίες χρησιμοποιούνται στα φυτά, οι οποίες είναι φυτικές, δεν χρησιμοποιούνται, εντός του φυτού είναι. Ναι. Αυξητικές ορμόνες, ανασταλτικές ουσίες, επιβραδυντήρες της αυξήσεως των φυτών, τα οποία είναι πολύ σημαντικά για μένα. Και τώρα προχθές, όχι προχθές, έχει καιρό που τα συζητάμε, αλλά προχθές καταλήξαμε να κάνουμε αυτό το proving. Είχατε μια ομιλία, δεν είχατε και μια ομιλία. Είχα ομιλία στη Θεσσαλονίκη χθες. Και με συναδέλφους εκεί που βρεθήκαμε, ήμασταν αρκετοί, λέμε να αρχίσουμε να κάνουμε proving πάνω σε ορισμένες ουσίες. Τι σημαίνουν αυτές οι ουσίες. Καταρχήν να πούμε κάτι. Τα φυτά, όταν αρχίζουν και μεγαλώνουν, όταν γεννιούνται, όταν γίνεται η σύλληψη του, όταν ενώνεται ο ύπερος με τη γύρη, τότε αρχίζουν και, όπως και στον άνθρωπο, και υπάρχουν, το ένα κύτταρο αρχίζει και προπλησιάζεται στον άνθρωπο, μας δίνει το ζυγωτό, το ζυγωτό προπλησιάζεται κτλ. Μας δίνει εκατομμύρια κύτταρα. Τα κύτταρα αυτά στην αρχή, όλα έχουν καταβολές. Οι καταβολές αυτές είναι ή να γίνουν βλαστικά κύτταρα να μεγαλώσουμε, ή να γίνουν κύτταρα τα οποία είναι αναπαραγωγικά. Στα φυτά λοιπόν, αυτή η διαφοροποίηση λέγεται, υπάρχουν τα μεριστώματα. Τα μεριστώματα αυτά γίνονται, μετατρέπονται από βλαστικά σε ανθογονικά, πότε, όταν επικρατήσουν ορισμένες συνθήκες. Και υπάρχουν ορισμένες ουσίες οι οποίες τα τροποποιούν. Αυτές οι ουσίες πρέπει να βιώσουν μια αερινοποίηση, λέγεται, στα φυτά. Δηλαδή να περάσουν μια περίοδο ψύχους για να μπορέσουν να γίνουν τα βλαστικά κύτταρα, να γίνουν, αντί να δώσουν βλαστούς, να δώσουν φύλλα, να δώσουν άνθη. Αυτή η αερινοποίηση σήμερα έτσι, έχει να κάνει με ουσίες πολλά υπέθεση.
Όχι, τα ακούω με ενδιαφέρον. Λοιπόν, να τα κάνουμε λίγο πιο απλά και να τα καταλάβουμε όλοι. Έχει να κάνει με ουσίες, αυτά τα κάνουμε και πιο απλά. Έχει να κάνει με ουσίες, οι οποίες σήμερα μπορεί εγώ να προκαλέσω μια ερενοποίηση δίνοντας ουσίες. Τι θα πει αυτό? Ότι μπορώ να φέρω ανθογονία σε ένα φυτό το οποίο δεν έρχεται. Ναι. Αν το πάμε τώρα σε άνθρωπο αυτό, μπορώ να βοηθήσω μια κοπέλα η οποία δεν έχει στην εμιναρχή, δεν έχει δηλαδή περίοδο, να της προκαλέσω περίοδο. Όταν πάρει μια ουσία η οποία θα της ταιριάζει. Τι έτσι λέτε. Ναι. Ή σε ένα αγόρι το οποίο δεν έχει σπερματοζωάριο. Έχει μέσα τις καταβολές, αλλά αυτά δεν εξελίσσονται σε σπερματοζωάρια. Αυτή είναι μια πολύ ωραία προσέγγιση. Αυτό είναι ένα θαύμα, εντάξει. Ναι. Αν συμβεί αυτό, σημαίνει ότι θα λύσετε τώρα... Είμαστε στα provings τώρα. Εντάξει, είναι... Ναι. Ένα άλλο που μπορεί εντάξει, να κάνει... Εντάξει, ένα σενάριο που οδηγεί σε διαφορετικά επίπεδα. Φανταστείτε και... γυναίκες να μην έχουν μηνόπαυση. Θα σας αρέσει κάτι πιο πολύ. Οι άντρες που να μπορούν να... Ναι. Εσείς επειδή έχετε γεννήσει... Με ολικοσπερμία και τα λοιπά να τακτοποιούνται. Εσείς είστε πολύ πιο νέοι από μένα, εσείς είστε 28. Ναι, εντάξει, πείτε το, πείτε το τώρα, πείτε το. Έτσι το κολακευτικό μετά θα σας πω, στα αυτή πόσο είμαι. Κάτι που θα σας αρέσει πιο πολύ τώρα. Υπάρχουν ουσίες επιβραδυντήρες της ανάπτυξης. Επιβραδύνουν την ανάπτυξη ενός ανθρώπου. Δηλαδή, αυτές, να σου πω τι ουσίες είναι αυτές. Βγάζουμε ορισμένα φρούτα από το ψυγείο. Ναι. Αυτά αρχίζουν και σαπίζουν γρήγορα. Ναι. Υπάρχουν ουσίες, οι οποίες λέγονται επιβραδυντήρες ανάπτυξης, οι οποίες ουσίες αυτές επιβραδύνουν το χρόνο αποσύνθεσης του φρούτου. Ναι. Το χρόνο σαπίσματος. Μάλιστα. Τον αναστέλνουν. Φανταστείτε τώρα, να γίνει αυτό στις γυναίκες ή και στους άντρες. Είναι σε αυτό σας λέω, να τρέπετε... Δεν τις αφήνει να γυράσουν γρήγορα. Ένα αυτό. Δεύτερο, πολύ σημαντικό, στους καρκινοπαθείς. Ναι. Στους καρκινοπαθείς, τα φάρμακα που δίνουμε, τη χημειοθεραπεία που δίνουν οι γιατροί... Είπα να σας ρωτήσω γι' αυτό και λοιπόν, το φέρνετε τώρα που τελειώνει ο χρόνος μας. Οι χημειοθεραπείες που γίνονται, οι χημειοθεραπείες που γίνονται έχουν αποκλειστικό σκοπό να μειώσουν ή να σταματήσουν την εξέλιξη. Τον πολυπλασιασμό των κυττάρων των καρκινικών. Το κακό, ναι. Ναι. Βέβαια, αυτό όμως, επειδή δεν μπορείς να στοχεύσεις μόνο τα καρκινικά... Σκοτώνεις και τα υγιή. Έχει όλες τις παρενέργειες εκείνες εκεί. Λέμε λοιπόν τώρα ότι τα ίδια provings που θα κάνουμε εμείς, θα δοκιμάσουν πώς είναι, αν αυτά εδώ θα είναι τελείως αδρανείς σε σχέση με τη δράση των δηλητηρίων, έτσι. Θα είναι ουσίες οι οποίες είναι πολύ θα πιο... στοχεύουν μόνο στο καρκινικό. Στοχεύουν μόνο εκεί. Και δεν θα έχουν καμιά παρενέργεια. Ναι, είπαμε. Είναι αυτό όμως, αν δυναμοποιηθεί το φάρμακο. Ανατροπή τεράστια όλα αυτά που λέτε, αν γίνει κάποτε. Όχι να δώσουν ουσίες αδρομερός. Ναι, καταλαβαίνω. Αν αυτό γίνει ομοπαθητικό φάρμακο με δόνηση και με αρέωση. Μάλιστα. Αυτό. Μάλιστα. Θεραπεύουν ασθένειες σοβαρές τα φάρμακα της ομοπαθητικής. Τελευταία ερώτηση, παιδιά, κλείνω. Ό,τι είναι αντιστροφικό γίνεται καλά. Το είπαμε και προηγουμένως. Μάλιστα. Σοβαρές όπως παράδειγμα. Μια καρδιακή λειτουργία, μια στεφανία νόσο, μια αισθητική της λειτουργία τώρα, εντάξει. Από το ένα στάλο, ναι, ένα ήλικο, ένα αυγενικό σύνδρομο, ένα πόνο στη μέση, στο έντερο το οποίο πάσχει και ναι. Αποσπαστικές κολίτιδες και από νόσο κρόν και τα λοιπά. Πριν από λίγες μέρες είχα ένα περιστατικό το οποίο δεν μπορεί, επειδή είναι από την Καβάλα, ναι. Είχε ένα πρόβλημα με την καρδιά. Το οποίο πάει πάρα πολύ καλά, αλλά μάλιστα. Δεν μπορώ να αναφέρω τι και πώς, γιατί μάλιστα. Ο άνθρωπος ακούει και θα άλλη πει... φορά θα μας τα πείτε, όταν θα έχει περάσει και ο χρόνος. Θα έχει περάσει χρόνο να ξεχαστεί. Και θα μας πείτε και άλλα περιστατικά τα οποία έχουν έρθει σε εσάς. Και χρόνου, έχετε... Νόσο του χρόνου πολύ συχνές και πολύ καλά αποτελέσματα κατά τεκμήριο. Ναι. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Τι άλλο είπατε? Πάρα πολύ ωραία. Πολλά είπα, πολλά. Αλλά έτσι όπως μου το είπατε κι εσείς, είναι σαν να μου λέτε ότι. Η κάθε ασθένεια, ανάλογα με αυτόν που την έχει, μπορεί να θεραπευτεί με το ανάλογο φάρμακο, γιατί δεν δίνεται ένα φάρμακο σε όλους. Όλοι. Το κάθε σκεύασμα αφορά τον καθένα ξεχωριστά. Είναι τελείως προσωπικό το φάρμακο. Ανάλογα με την είναι προσωπική. Μάλιστα, με την προσωπική του κάθε ανθρώπου, τρεις μήνες πριν από τη σύλληψη στην ενδομήτρια ζωή και μέχρι τώρα τι έχει κάνει. Όλα αυτά εδώ. Το ιστορικό, το γονέων, το δικό του κτλ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κασάπη. Ήταν πολύ χρήσιμη η σημερινή εκπομπή για όλους εμάς. Να είστε καλά. Εύχομαι να έχετε καλά αποτελέσματα
σε όλη αυτή την ερευνητική διαδικασία, την οποία κρίνω ότι έχετε μπει, και να μας αναφέρετε εδώ όλα τα καινούργια δεδομένα που θα έχετε. Ναι. Να είστε καλά, κύριε Κασάπη. Σας ευχαριστώ. Γεια σας, αγαπητοί τηλεθεατές. Ομοιοπαθητική, σκεφτείτε για αυτήν. Γεια σας.